Πώς πάμε, είναι το κοινάκι εδώ. Πάρε με ένα τηλέφωνο. Ναι, εγώ είμαι στο απέναντι. Δεν βρήκαμε τους πάμε. Πήγαμε εδώ, με τσέφτα. Κάτω, ακριβώς στην ευθεία του δοκαριού του οριζόντιου. Ναι, στο οριζόντιο, ναι. Λοιπόν, θα σε πάρε με ένα τηλέφωνο μέσα από τους αγώνες αυτό που είναι. Ακριβώς, πάρε με, εντάξει. Ναι, Θάνο, γηπεδάρα, Ποιος είναι ο Θάνος, χαιρετισμούς, ρε! Ναι, εσύ πάρε με. Καλά, έλα, γεια. Μόνο δεν ξέρω. Όλε! Έλα με βγάζει μια φωτογραφία να πάω κάτω. Ωραία, ρε, σήκω, όλοι. Κάτσε. Βίντεο! Σε τραβάω βίντεο, φύγε! Well, very good evening everyone. Here we are at the Champions League night at Highbury. Welcome to the home of the champions. We want to say a very